Καλημέρα σας, καλή χρονιά, δημιουργική για όλους μας, με προσωπική επίτευξη των στόχων μας, αλλά και των επιδιώξεων της πόλης μας, της Ελλάδας μας, του κόσμου γενικότερα. Όταν πηγαίνουν καλά τα άτομα, ευημερούν και οι κοινωνίες, οι μικρότερες, οι ευρύτερες και πάλι λέγοντας. Σαν φιλοτεχνικός προσπαθούμε κάθε φορά μέσα από τις δράσεις μας να κρατούμε ζωηρό το πολιτιστικό ενδιαφέρον μέσα στην πόλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε πάντα κοντά μας, που μας συνδράμετε στις εκδηλώσεις μας. Περιμένουμε πάντα τις προτάσεις σας. Είμαστε ανοιχτοί σε κάθε συζήτηση, σε οτιδήποτε σας ενδιαφέρει. Θέλουμε να λειτουργούμε σαν σύλλογος, όπως το λέει η λέξη σύλλογος, συλλογικά και ομαδικά, για να κάνουμε δράσεις. Θέλουμε τη βοήθεια και την ενίσχυση όλων σας και όλων των φορέων επίσης μέσα στην πόλη. Δεν θα σας αναφέρουμε αναλυτικά τις δράσεις μας, τις οποίες σιγά σιγά τις μαθαίνετε, έτσι κι αλλιώς δεν είναι και πολύ εύκολος ο προγραμματισμός και σε βάθος χρόνου. Έχουμε προγραμματίσει αρκετές εκδηλώσεις για φέτος, σύμφωνα με την επιθυμία σας, μουσικές κυρίως, και ευτυχώς έχουμε εδώ και το μέλος, τον Τάκη τον Παπαντονίου, ο οποίος μουσικά μας καλύπτει πάντα. Λοιπόν, θα τις μάθετε λοιπόν εν καιρό, να πούμε απλώς κάποιες που έχουμε ήδη προγραμματίσει. Είναι κάποια αφιερώματα μουσικά στον Απόστολο Καλδάρα, στον Βασίλη Τσιτσάνη και στον Σταύρο Ξαρχάκου. Αυτό το αφιέρωμα του Ξαρχάκου θα γίνει το καλοκαίρι στον Ακιώτη, σε συνεργασία πάντα με το Δήμο της Τρίπολης. Έχουμε καθιερώσει τώρα την τρίτη χρονιά και ευχαριστούμε και το Δήμο που μας βοηθά, μας συνδράμει, είναι κοντά μας στις προσπάθειές μας. Αυτές είναι οι μουσικές εκδηλώσεις που έχουμε προγραμματίσει. Επίσης, πάντοτε ξέρετε ότι τιμούμε και τις Παγκόσμιες ημέρες. Είναι μια καλή ευκαιρία για να θυμούμαστε πράγματα. Και την Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου έχουμε προγραμματίσει κάτι να κάνουμε. Όπως και την Παγκόσμια ημέρα ποίησης, θα ενημερώνεστε. Θα ήθελα να σας πω το εξής. Έχουμε τα mail αρκετών από εσάς. Το έχουμε ξαναπεί ότι με αυτόν τον τρόπο πλέον ενημερώνουμε όσους ενδιαφέρεστε. Όσοι λοιπόν θέλετε, μπορείτε να δώσετε το mail σας στη γραμματέα μας, την καινούργια, την Νικολέτα, την Πλατανίτη, να σημειώσει τα στοιχεία σας ώστε να ενημερώνεστε με mail όσοι θέλετε. Μπορείτε να μπαίνετε και στη σελίδα μας, fotripolis.gr είναι η σελίδα μας. Μπαίνοντας εκεί λοιπόν βλέπετε τις εκδηλώσεις μας, φροντίζουμε να τις αναρτούμε όλες αρκετά νωρίς, ώστε να τις παρακολουθείτε. Και θα ενημερώνεστε έτσι σιγά σιγά για κάθε εκδήλωση που κάνουμε. Πάντα μία με δύο εκδηλώσεις μέσα στο μήνα. Μπορείτε να ενδιαφέρεστε κι εσείς και να ρωτάτε, έχουμε κάτι να περνάτε από εδώ. Δευτέρα και Τετάρτη είμαστε ανοιχτά. Μπορείτε να έρθετε για μια καλησπέρα, για μια συζήτηση. Αυτό σημαίνει, είπαμε, όμιλος, και αυτό θέλουμε να πετύχουμε με όλους εσάς που έχετε ενδιαφέροντα πολιτιστικά για την πόλη και όχι μόνο. Θα ήθελα να πω δύο κουβέντες για την έκθεση φωτογραφίας που αποφασίσαμε για πρώτη φορά φέτος να διοργανώσουμε. Μας άρεσε πολύ η Τρίπολη στολισμένη. Πιστεύουμε ότι η φωτογραφία είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί φυλακίζει το χρόνο και κρατά το χρόνο. Είχαμε και ένα ωραίο δώρο φέτος, το χιόνι μέσα στις γιορτές, που προσέδεσε, ήταν ένα στοιχείο που δεν το είχαμε πέσει, δεν ξέρουμε αν θα το πούμε του χρόνου. Σίγουρα ήταν πολύ ωραίο. Λοιπόν, είχαμε μια ανοιχτή πρόσκληση κάνει προς όλους τους τριπολίτες για να μας φέρουν φωτογραφίες. Δεν κάνουμε διαγωνισμό φωτογραφίας, απλώς έκθεση είπαμε ότι θα κάνουμε. Δεν υπήρξε βέβαια ιδιαίτερη προθυμία. Δεν ξέρω αν έπαιξε ρόλο και το γεγονός ότι ζητήσαμε από τον καθένα μερικά του έξοδα να μας τυπώσει και να μας φέρει τις φωτογραφίες του, γιατί καταλαβαίνετε το κόστος για μας είναι σημαντικό. Βέβαια, έχουμε αναλάβει το κόστος του ηλεκτρονικού άλμπουμ, κύριε Δήμαρχε, όπου θα βάλουμε μέσα όλες τις φωτογραφίες και ηλεκτρονικά θα μπορούν όσοι θέλουν να μπαίνουν στη σελίδα μας και να τις βλέπουν, αν θέλετε σε αυτό να μας βοηθήσετε. Και κάποια λευκόματα επίσης θα τυπώσουμε, τα οποία θα δώσουμε να γίνουν αναγνηστικά για να θυμούμαστε την Τρίπολη στολισμένη για το 2016. Έξι λοιπόν ενδιαφερόμενοι υπήρξαν. Θα σας πούμε λίγο και τον τρόπο με τον οποίο στήσαμε τις φωτογραφίες. Υπήρξε ένα τυχαίο συμβάν με την υπεύθυνη της ομάδας φωτογραφίας
έχασε η κοπέλα τον πατέρα της πρόσφατα, δεν μπόρεσε να μας βοηθήσει και έτσι μόνοι μας όπως μπορούσαμε τη στήσαμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από εδώ. Οι φωτογραφίες αυτές, οι 7, είναι της Ιωάννας της Ζαχαροπούλου, η οποία διάλεξε ασπρόμαυρα να φωτογραφίσει την πόλη. Ακολουθούν οι φωτογραφίες της Εύας της Γαλλιόπουλου, υπάρχουν τα ονόματα από κάτω, θα τους δείτε. Απέναντι είναι της Γεωργακοπούλου της Ιωάννας. Οι δύο τείχοι από την αριστερή και τη δεξιά πλευρά, πέρα-πέρα, είναι του κύριου Ματζουράνη. Τις βάλαμε όλες μαζί και στους δύο τείχους. Ήταν οι περισσότερες του κυρίου Ματζουράνη και τον ευχαριστούμε πολύ για τις φωτογραφίες του. Λοιπόν, του Γιώργου του Σιμπόνη είναι οι 6, 3 και 3 εκεί. Και η επάνω επίσης είναι της Εύας. Και το παιδάκι το μικρούλι να το προσέξετε εκεί στη μέση που, πώς, και το βλέμμα του και πώς βλέπει τον Άγιο Βασίλη. Και η κάτω είναι ένας Τσουκαλάς Δημήτρης, μας έστειλε τη φωτογραφία του. Τους ευχαριστούμε όλους πολύ για τη συμμετοχή τους. Ο καθένας φωτογράφησε, όπως βλέπετε, τα ίδια σημαντικά μέρη της πόλης που ήταν τα πιο στολισμένα και κυρίως το Μαλλιαροπούλιο, η πλατεία Πετρινού γενικότερα, όπως είδατε, η πλατεία Άρεος και ο Άγιος Βασίλης. Αν τους προσέξετε όμως θα δείτε του κάθε καλλιτέχνη την άποψη και την οπτική ματιά με την οποία είδε τη φωτογραφία. Δηλαδή θα δείτε την ίδια φωτογραφία τραβηγμένη από όλους, διαφορετική όμως από τον καθένα. Έχει ενδιαφέρον να ξέρετε να τις δείτε και να τις προσέξετε. Θα τις αφήσουμε και για αύριο μάλλον, δεν θα μπορέσουμε να τις αφήσουμε περισσότερο, γιατί θα έχουμε έκθεση αρχιτεκτονικού υλικού από την επόμενη εβδομάδα και θα αλλάξει το περιεχόμενο εδώ στους τείχους. Λοιπόν, αυτά έχουμε να σας πούμε. Πριν κόψουμε την πίτα μας, θα ήθελα δύο λόγια από τον κύριο Δήμαρχο για να προχωρήσουμε στην άποψη. Θα ήθελα να πω επίσης ότι μας έστειλε και ένα χαιρετισμό με ευχές η κυρία Εύβοια Τούλη. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Σας καλωσορίζουμε βέβαια στο καινούργιο χρόνο, στην αίθουσα εδώ του Φιλοτεχνικού Ομίλου. Ένα σπίτι που θα έλεγα κατοικούν οι φίλοι της τέχνης. Άλλωστε, εκεί το φιλοτεχνικό. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι τα τελευταία χρόνια βλέπουμε όσο περισσότερο κόσμο να ασχολείται με την τέχνη, με κάθε μορφή τέχνης, και ο Φιλοτεχνικός Όμιλος πρωτοστατεί σε αυτό και θέλω να σε ευχαριστήσω δημοσίως. Όχι μόνο για τις δραστηριότητες τις οποίες αναλαμβάνετε, αλλά για τη συμμετοχή σας και στην διοργάνωση που κάνουμε, που είναι μαζική. Γι' αυτό έχει σημασία. Περνάει μηνύματα προς τα έξω για κάποιους που δεν το έχουν αντιληφθεί ακόμη, αλλά είμαστε σίγουροι στο μέλλον θα είναι δίπλα μας. Να ευχηθώ βέβαια από καρδιάς υγεία και ό,τι καλύτερο σε όλους τους φίλους εδώ. Στον Φιλοτεχνικό Οφείλω να συνεχίσει με το ίδιο ζήλο. Άλλωστε, έφυγε από το Διοικητικό Συμβούλιο από ό,τι ξέρω. Ναι. Γι' αυτό είμαι ευχάριστο γιατί βλέπω και νέα πρόσωπα στο Δέλτα Σίγμα. Εμείς, αν κάτι πρέπει να πω, το γνωρίζετε, νομίζω είναι αυτονόητο στις εκδηλώσεις που είμαστε δίπλα και θα είμαστε δίπλα σας. Και όχι μόνο σε εσάς, αλλά και θα έρθω μαζί να το πούμε αυτό. Έτσι, και να συνεχίσουμε πάντα τις δυσκολίες που υπάρχουν, αλλά βάζοντας μια κατεύθυνση και ένα μπούσουλα που θα το πορευτούμε τα επόμενα χρόνια. Για τριάδα. Δύο. Και τρίτη. Τα παιδάκια εδώ περιμένουν από την κοίτα μας. Κόβουμε το κομμάτι του Χριστού και το κομμάτι του Ομίλου και προχωρούμε. Η τεχνολογία έχει προχωρήσει, θα λάβετε αμέσως τα κομμάτια σας. Φωτογραφία.